Το κουδούνι θα χτυπήσει το πρωί για αγιασμό, όχι όμως και για μάθημα. Τα σχολεία της Κρήτης υποδέχονται τους μαθητές με αναρρύθμιτα κενά, τα οποία φαντάζει απίθανο να καλυφθούν εγκαίρως για να σταματήσει η απίστευτη απώλεια διδακτικών ωρών που καταγράφεται κάθε χρόνο. Η εκπαιδευτική της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης, όπου παρουσιάζεται κατά κανόνα η μεγαλύτερη αιμορραγία, περιέγραψαν με τα πλέον μελανά χρώματα τον τρόπο με τον οποίο γίνεται το ποδαρικό στα σχολεία του νομού Ηρακλείου. Το δημόσιο σχολείο για μας θα λειτουργήσει πάλι με βάση το φιλότιμο των εκπαιδευτικών. Το πρώτο κουδούνι είναι εξαιρετικά αμφίβολο αν θα ακουστεί και αν οι εκπαιδευτικοί θα βρει τους εκπαιδευτικούς στις θέσεις τους και τα σχολεία επαρκώς στελεχωμένα. Από τα συνολικά 778 κενά που είχαν εντοπιστεί στη διάρκεια του καλοκαιριού, καλύφθηκαν μέχρι το Σάββατο τα 206, μόλις ένα στα τέσσερα δηλαδή. Από τα σχολεία του νομού εξακολουθούν να λείπουν 572 εκπαιδευτικοί, 200 δάσκαλοι και νηπιαγωγοί, 162 εκπαιδευτικοί φυσικής αγωγής, μουσικής και αγγλικών, καθώς και 210 από την ειδική αγωγή. Εξήγηλε το Υπουργείο ότι θα προσλάβει 3.000 εκπαιδευτικούς την Παρασκευή. Από αυτούς τους 3.000 εκπαιδευτικούς πιθανό να στείλει κάποιους να καλύψει τα τμήματα ένταξης. Τα τμήματα ένταξης σε επίπεδο νομού Ηρακλείου δασκάλων και νηπιαγωγών ξεπερνούν τους 70, αλλά σε σύνολο για την ειδική αγωγή χρειαζόμαστε τουλάχιστον 210 εκπαιδευτικούς. Οι δάσκαλοι δηλώνουν στο ίδιο έργο θεατές, καθώς η χρονιά ξεκινά, ωστόσο τα αδιέξοδα παραμένουν. Είναι χαρακτηριστικό πως στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση τα τελευταία 4 χρόνια έχουν συνταξιδοτηθεί και αποχωρήσει 9.000 εκπαιδευτικοί και έχουν διοριστεί μόνο 278. Η αναλογία λοιπόν είναι 1:32. Βαθμολογώντας μάλιστα εν ώψη και της δικής τους αξιολόγησης στο Υπουργείο Παιδείας με απόδοση υπό του 0. Παραδέχτηκε το καλοκαίρι πως τα κενά ήταν 22.500 και ξαφνικά τις τελευταίες μέρες αναφέρει πως τα κενά είναι 16.500. Άρα το ερώτημα είναι το εξής: τα κενά είτε εξαφανίστηκαν είτε δεν έχουν εξασφαλίσει τις απαραίτητες πιστώσεις στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση και στη δευτεροβάθμια. Σε αυτή λοιπόν την αξιολόγηση του Υπουργείου Παιδείας, δυστυχώς θα βάζαμε όλοι αρνητικό πρόσημο. Δηλαδή, το Υπουργείο Παιδείας στην έναρξη της φετινής σχολικής χρονιάς θα μπορούσαμε να το κατατάξουμε στην κατηγορία του ανεπαρκούς. Την ίδια ώρα τα κενά στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση στο νομό Ηρακλείου, σύμφωνα με στοιχεία από την τοπική ΕΛΜΕ, υπολογίζονται σε τουλάχιστον 300.